γιατί σήμερα θα κάνουμε βίντεο αγκάριο, παίζουμε με το παιχνίδι αγκάριο. Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο είπα ότι θα αλλάξω skin και λέγομαι πάνω σκοτ. Δεν άλλαξε τίποτα όνομα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει παίχτες όπως και πριν το είπα στο βίντεο. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει παίχτες, πάμε να πεθάνω. Τέλος θα πάμε πεθάνω, θα πεθάνω. Λοιπόν, πάμε σιγά. Καλά. Εγώ έχω ένα κόλπο, δηλαδή πάω μπροστά. Τι κάνει αυτός ρε? Με έδωσε. Εντάξει, δεν με έδωσε, αλλά... Παιδιά, παίρνω μπάλες. Τι έγινε? Παιδιά, έγινε 407 σκορ. Λοιπόν, έξω βρέχει, γι' αυτό ακούτε έτσι. Λοιπόν. Βασικά, δεν πάω κάτω γιατί θα μου φάει και μετά εγώ θα κλαίω. Δεν θα κλαίω, θα συναχωρηθώ να πούμε έτσι. Λοιπόν, αυτός με κυνηγάει. Παιδιά, με κυνηγάει. Παιδιά, θα πεθάνουμε. Όχι, έλα ρε φίλε, παιδιά, πεθάναμε, δεν πειράζει, σιγά. Λοιπόν, έχει διαφημίσεις πάλι. Λοιπόν, πάμε ξανά. Ωραία. Παιδιά, έξω άμα βρέχει, τι λέω, ξέρετε ότι άμα βγείτε έξω βρέχει πλημμύρα. Έλα ρε φίλε. Λοιπόν, ήθελα να τα πάρω εγώ αυτές τις μπαλίτσες που πέθανε ο άλλος. Λοιπόν, έγινε 70, δεν είναι πολύ, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, ωραία. Πάμε εκεί πέρα. Τέρμα. Αυτό το skin το έχω δει κάπου και είναι πολύ μεγάλο. Μάρς, έλα εδώ. Άντε για Μάρς. Λοιπόν, θέλω να φάω αυτό το... Αλλά βρέχει πάρα πολύ. Άμα δείτε έξω βρέχει 3.000 να πούμε νερό. Μην το φας, όχι. Ωραία. Με έδωσε ο Ρόμπιν. Λοιπόν, πάμε. Όχι! Φεύγουμε, παιδιά, φεύγουμε. Παιδιά, με έφαγε. Παιδιά, δεν το μπορώ αυτό. Λοιπόν, πάμε. Ξανά. Λοιπόν, αντιά του πέρα. Έλα πάρω αυτό, έλα εδώ. Έλα ρε φίλε. Λοιπόν, δεν πειράζει. Ένας Τούρκος. Και με λοιπόν, άμα φάει ο Τούρκος, πέθανε. Ο Μπούμπα. Έχουν πολλά ονόματα. Περίμενε, συγγνώμη. Αυτός, πήγα εγώ εκεί πέρα. Αυτός πάει εκεί πέρα και σκάει. Τι γίνεται ρε παιδιά? Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Έλα. Έγινε slow motion το παιχνίδι. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα. Άντε γεια. Λοιπόν, είναι πολύ μεγάλη. Θα φύγω από εδώ, εννοείται. Λοιπόν, αυτές οι μπαλίτσες τι είναι αυτές? Θα τις φάω μήπως? Βασικά δεν θα τις φάω γιατί θα με φάνε αυτοί. Λοιπόν, τώρα πρέπει να μεγαλώσω για να πάω 1000 σκορ. Λοιπόν, δεν θα φτάσουμε σίγουρα 1000 σκορ. Ρε παιδιά, λέω συνέχεια λοιπόν. Λέω αυτό όλο συνέχεια και λέω λοιπόν. Λοιπόν, πάμε. Έγινε slow. Γιατί. Παιδιά, κράσανε το game. Κουνήθηκε. Πλάκα μου κάνεις. Πότε πέθανα? Σοβαρά, πότε πέθανα? Λοιπόν, έχω καιρές τις μπάλες που έχω εγώ στο αγκάριο. Λοιπόν, έχω αυτά εδώ πέρα τα skins. Είναι πάρα πολύ ωραία και δεν τα βάζω εγώ γι' αυτό. Έχει πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ θα πάρω για αυτό το λόγο. Θα πάρουμε το Wound Elf. Ωραία skin, μου αρέσει. Λοιπόν, πάμε. Εδώ πέρα. Λοιπόν.
Μόλις πεθάνω θα τελειώσει το βίντεο, παιδιά. Βοήθεια. Λοιπόν, κάνω ρε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο είναι 5 λεπτά. Όχι διαφημίσεις.